Rico, ναι. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Yo quiero llenarla de felicidad. Καλή δεν θα πω παρακάτω. Κόλλο, πάρω την πατάτα και γεια σου. Γεωργία. Έτσι και κρυώσει την πατάτα, Αγαπητοί μου φίλοι και φίλες, εσείς μικρά παιδάκια που κάνετε μπροστά στο stage και φίλοι συγγενείς και αγαπητοί Θεσσαλονικείς, με μεγάλη μας τιμή, χαρά, ευγένεια, δέος και πάθος, θέλουμε να σας παρουσιάσουμε τον ένα και μοναδικό, τον Τιτανομέγιστο, τον Τυβόλο της Λεβάτας, τον Αναδομάστρο της Βορύστρας, τον φίλο του Άγιου Βασίλη, τον δημιουργό των Τρίγωνα Κάλαντα, τον ένα και μοναδικό, τον ανυπέρβλητο, τον γόη, τον σούπερ άνθρωπο, τον σούπερ ήρωα, τον υπερκοπέλη, τον International Playboy, Mr. Tony Spito! Τι βγαίνετε ρε! Έτοιμοι! 1, 2, 3, 4, το είχες εσύ, κοίτανε δική σου όλη γη. Τσέχεις χάρη, σαν την δική σου ζωή, τα πελάτα σου στο τσέχεις χάρη, αν το κρασί που της πίνας μου να με πήσα κάπου να περνάω, πάντα να περνάω, να μέσα και σένα τσέχεις χάρη. Τι μου φτιάνετε ρε, δεν πιστεύω να κρυώνετε. Επί τόπου τροχάδι, να ζεσταθούμε γιατί φυσάει βαρδάρης εδώ ρε παιδιά, είναι το διάσυλο ανάμεσα και το φέρνει κατεβασιά. Πού το διαλέξαμε αυτό το σημείο? Έπρεπε να είμαστε από εκεί με κάτι πλάτη να κόβει. Λοιπόν, εγώ ζεστάθηκα ήδη, φόρεσα και το ζωάκι. Λοιπόν, που λέτε, αυτό το κομμάτι έχει... Μισό λεπτό θα βρω το σωστό επίθετο. Μας έχει ερωτεύσει όλους, γιατί είναι ο ύμνος του πάθους. Όλα τα παιδάκια το ξέρουν. Θα το τραγουδήσουμε ρε και σας το αφιερώνω για φέτο τα Χριστούγεννα. Θυμάμαι, ήτανε summer. Μαζί πηγαίναμε στο beach, χέρι-χέρι, όμο, και με τα ακροφίνιρ σου που χάνουμε στην αποκομαλιά. Και αυτή γινότανε μέγεθη. Ήμασταν τόσο in love και κάναμε όλοι Αριστοτέλους λέει. Πήγαμε νωρίς, η χειμωνιά τη ζωή.
μονάχος δίχως όνειρα. Μόνο με βρήκε η βροχή. Και ένα πρωί σηκώθηκα και δεν ήσουν δίπλα μου. Ένα σημείωμα μάλιστα έλεγε στην πόρτα «Τόνι, I have to go», πλήρωσε τα γενόχρηστα. Το σκέφτηκα και είπα «Δεν πειράζει». Και μετά είπα απ' έξω μου «Δεν πειράζει, Αγγέλα». Γιατί άμα είσαι μάγκας, Ρέι, σηκώνεσαι και ανά πάσα στιγμή